Παιδιά, επιστρέψαμε, είναι το δεύτερο βίντεο του καναλιού. Μόνο το ανέβασες. Αύριο θα ανεβεί. Για μας τώρα το γράφουμε Δευτέρα βράδυ πρωί, πήγα να πω. Δεν είσαι ο βλάγας. Αλλά τις μέρες δεν ξέρω μετράς. Είδες. Με βρίζεις, ξέρω να μετράω. Ούτε μέρες ξέρεις να λες ρε. Ωραία. Εγώ θα φτιάξω πρώτα ένα chicken farm. Γιάννη, εσύ θα κάνεις τίποτα ή... Εγώ έφτιαξα αυτό εδώ το πράγμα. Είναι δίπλα το σπίτι σου, Θανάση. Θανάση, τα καρπούζια βάλαν 2 στακ. 2 στακ και άλλα 20 και άλλα 62. Έλα να δεις μία. Εσείς τι θα κάνετε? Εγώ θα κάνω το chicken farm. Εσείς τελικά τι θα κάνετε? Πάμε φτιάξουμε μαζί μας, έλα. Βασικά πάτε να φτιάξετε μαζί το μαγαζί όπως το είπες και εσύ, Γιάννη. Σε ένα λεπτό. Γιατί εγώ θα χρειάζομαι φαγητά. Πήγα και βρήκα, πήγα στην παλιά μας βάση. Αλλά εγώ δεν κάνω βίντεο ρε παιδιά. Γιατί πάω να δείξω πράγματα, ξέρω εγώ. Επειδή είσαι τούβλο. Πω, ξέρω εγώ κάνω και εγώ πάντα πρέπει να δείχνω πράγματα. Όχι, θα το κάνω λίγο πιο ψηλό. Είναι κλειστοφοβικό. Ναι, καλή είσαι κλειστοφοβικός. Όχι. Το θα είναι χαμηλοτάβανο. Αλήθεια. Γεια σου Γιάννη. Πες hello στο YouTube. Σε βλέπουνε. Hey! 2 άτομα ξέρω εγώ σε βλέπουνε. 5 δηλαδή. Ποιο. Εδώ πορνόγερ, έλα εδώ. Ρε μάλακα πορνόγερ. Εσύ γιατί μου στέλνει και μήνυμα εμένα. Είσαι τόσο famous δηλαδή. Είναι fail δηλαδή, αυτό δεν γίνεται. Φύρμας πίσα ρε. Πόρτες. Εδώ είναι ο πορνόγερος. Έχεις κολοκύθες, Γιάννη? Όχι. Ούτε καν βρήκα ακόμα. Α, δεν είχες την παλιά βάση. Όχι. Εγώ μέσα στο chest τα οποία τα πήρατε τα πράγματα και αναγκάστηκα να πάω για mine πάλι. Μην ακούτε τι κάνω με τα κλικ μου, κάτι κάνω. Εγώ τέλος πάντων φτιάχνω το κανονικό μου. Νίκο. Νίκο. Πες γεια σου YouTube. Γεια YouTube, τι κάνετε? Σε κάνω. Καλό για Νίκο, λες δεν τρέπεσαι. Εγώ δεν έπαιξε, εγώ... Οπα, κινητό που άκουσα. Θανάση λέγεται είναι αυτά. Θανάση, φυσικά μηνύματα. Ακούω μηνύματα και κλέβω γκλάς. Κλέβω ένα γου. Πώς τη λένε, από πού είναι και τι θέλει? Είναι από την Πάτρα, δεν ξέρω πώς τη λένε και θέλει να σε βρίσει. Αυτά σου λέω μόνο. Να κλείσω το Chrome. Λοιπόν, το μαγαζί θέλω να είναι δίπλα από αυτόν για να το πειράζω. Όχι ρε. Όχι ρε, κάντε λίγο πιο μακριά. Ανάση, εδώ πίσω θες. Δίπλα στις φυτίες. Τα 3 μόνο. Δίπλα στις φυτίες μου. Τις φυτίες μου. Πάμε να κάνουμε κάτι ρε παιδιά γιατί εγώ βαριέμαι εδώ. Τώρα θα πάμε να φτιάξουμε εμείς το... Εμείς τώρα πάμε να φτιάξουμε το μαγαζί μας ρε. Έλα, πού είσαι? Νίκο. Θανάση δηλαδή, πού είσαι? Έρχομαι. Πού είσαι? Έχεις φέρει, πάνε να μαζέψουμε λίγο ξύλο θα χρειάζεται. Μου περισσεύει εμένα 32. Πέρτα. Λάκι να πάρει. Εδώ. Στα πήρα. Όχι τα φαίνεις, τα θέλω. Δεν τα πήρα τα φαίνεις, έλα τα πήρα. Έλα. Ένα stack φέρε, δεν θέλω άλλο. Δεν έχει silk touch.
Στο φτιάρι, Ωραία. χάχα. Έχω Infinity 4, ηλίθιε. Τι έχεις? Infinity 4. Κι εγώ έχω. Αρχίδια. Αφήνεις εσύ 4 σε όλα μου τα πράγματα εκτός από το τσεκούρι. Φίλε, να σου πω από το 1 μέχρι το 10 πόσο με νοιάζει. 0. Σε έδωσα. Το ήξερα. Κάποιος μου πήρε το τζάμ να μαντέψει, έτσι. Τι τζακ. Ένα πορτοκαλί. Και πού το βρήκες το πορτοκαλί εσύ, Πήγα και πήρα κόκκινο, πορτοκαλί χρώμα, όχι κόκκινο, πορτοκαλί χρώμα. Γεια σου, Θανάση. Με βάρεσε. Το χέρι. Το ξέρεις τι δεν τρώω damage. Απλά χαλάει η πανοπλία. Ξέρεις ότι νευριάζω τώρα και θα αρχίσω να σε κάνω πάλι. Και θα αρχίσεις να με κάνεις. Γιατί Game 3. κόπηκες. Όχι, spectate. Άνοιξε γάμο του, ξέρεις τι μου γάμο. Θανάση με γλωσσούζεψες ρε, δεν ανοίγει το σεντούκι. Τώρα Δεν ξέρω εγώ γιατί Τώρα? δεν ανοίγει. ο Θανάσης, ο Νίκlas με γλωσσούζεψε, sorry. Ούψ, θα δείτε τον τρόμο στη ζωή σας. Έρχομαι να σας σκοτώσω. Είμαι ο Χάρος. Θανάση, έλα εδώ. Έρχομαι να σας σκοτώσω, είμαι ο Χάρος. Θανάση. Θανάση. Κάτσε ρε, μαζεύω ξυλία. Νικό, Ξυλία. σου πάρω το κεφάλι. Το θέλω το κεφάλι μου. Έλα εδώ ρε. Σου πάρω το κεφάλι. Κάτσε ρε. Μη μαλακα, 1 λεπτό. Γάμω το ανάποδο να κάτσε. Έτσι. Πάρα μια ακόμα, θα σου πάρω το κεφάλι. Πάρ' το μου. Πάω εγώ να το Να δω, σου βρω. θέλεις. Ευχαρίστως. Το πακόντα μας. Ούξα από το σπίτι μου. Τι ούξω από το σπίτι σου ρε, το σπίτι σου ούτε καν είναι εκεί. Αυτό το παιδί είναι Το... ηλίθιο. Μαμά έχετε μπερδέψει. Έχεις Alzheimer έτσι. Ποιος έλα κοκκινό λουλούδι. Ξέχασα το όνομά μου μόλις θα μπόθηκα από την ομορφιά σου. Τα 3. Έχουμε Σου λέω πως είσαι όμορφος και εσύ έχουμε μου λες ζήλει σε τι. YouTube. Νίκο, μας κάνεις ρεζίλια ρε αγόρι. Για σένα λέμε τόση ώρα, Γιάννη. Και εγώ για σένα λέω. Ωραία, πότε είναι έτοιμο. Σε ρωτήσαμε. Έχετε ξεκινήσει το μαγαζί σας ή... Εγώ το φτιάχνω, αλλά αυτός δεν ξέρω τι κάνει. Α, στον Δεν Θανάση είναι έχω προσέψει ξύλο. Περίμενε γιατί να θα- φτιάξω κάτι. Ω, δεν Οκ. πετύχει. Ξέχασα. Ωραία, σάπληξ. Μετά να φυτέψουμε κανένα δέντρο, ρε. Όχι. Εγώ είμαι Ναι. Κύπρος. Εγώ είμαι Κύπρος εδώ μέσα, φίλε. Εμένα θα ρωτήσεις για να φυτέψεις. Μπορώ να φυτέψω δέντρα. Ανάλογα που θα τα φυτέψεις. Τόσα Εκεί δέντρα πέρα που έχεις πίσω. ήταν. Τόσα δέντρα έχεις πίσω από το μαγαζί σου. Τόσο γκαβουμάρα έχεις. Αν έχουμε Α, λίγο μπορεί. δέντρα τότε... Αυτό το παιδί τυφλό τον έκανα. Τι έγινε με αυτό. Κάτι πήγε στραβά πάνω έτσι. Πω. Η creeper, ρε παιδιά. Α, πριν έσκασε ένα σκρίπερ στο μαγαζί του, Δεν έσκασε, δεν έσπασε τίποτα. Αυτή ήταν η ατυχία. Του Ας. τσίκα έκανε. Ω, φίλε, ένα μετεμπάιτ έχει μείνει ακόμα. Έγινε το δικά. Παίζω PvP, ξέρω εγώ, με τα skeleton zombie και όλα αυτά. Χωρίς τα σπίδα, ρε, έτσι. Για βγάλε και την πανοπλία μία. Για βγάλε την μία. Έτσι, αυτό είναι το shield touches. Ου, έσκασε creeper. Θα ρίξει με το shield touch.
Το φτιάρι εννοούσα. Ωραία, πως κάβει. Το εφήνεις εσύ 4 την άμμο. Φίλε, όχι ρε πούσι. Έλα εδώ, έλα εδώ, έλα εδώ. Έλα εδώ μία ρε. Έλα εδώ μία. Χαμό το. Έλα εδώ μία εσύ. Εσύ με το μαγαζί με τα κατοικίδια. Δεν είναι κατοικίδια, τροφή πλάω. Στα αρχίδια μου, έλα. Θανάση, βοήθα. Τι θέλεις? Πλημμυρίσαμε. Τι Εσύ πρέπει να θες κάνω? άμμο για τζάμι. Έχω τζάμι. Δεν θα πάρω από σένα. Κάπου εδώ έχει και coal. Πολλά. Yes. Σε ενημερώ μου έχουν φτάσει στα 10 λεπτά. 10 λεπτά. Ναι. Πάμε για 11 λεπτά έχω να ενημερώσω. Ρε, συλλογικό. Τα κλάσω. Φόρα πανοπλία ρε. Μαλάκα εδώ πέρα τι έχετε κάνει? Μπάχαλο το έχετε κάνει εδώ πέρα. Ο Θανάσης που δεν φοράει την πανοπλία του θα πεθάνει. Δεν έχω. Δεν σου είχα δώσει τόσες. Έλα εδώ, Θανάση, έλα εδώ μαζί μου, έλα μαζί μου. Έλα, ρε. Μαζί μου από την άλλη πλευρά σου. Όχι εσύ. Ο ζόμπι. Στα Και αρχίδια creeper μου. μαζί. Δεν με νοιάζει. Έμπα μέσα. Σου δώσω. Κάτσε να Πάμε το να δώσω. κοιμηθούμε να ξημερώσει. Όχι. Εντάξει. Δεν τρέπεται. Κάτσε άλλο να σου δώσω τώρα ένα λεπτό. Ένα λεπτό πανεπλία. Έμπαιτα. Πίσω, πάρε αυτό. Πάρε αυτό. Θα το φορέσω. Ένα λεπτό να φτιάξω κι άλλα. Τι σου λείπει μόνο? Κάτι έφαγα. Μου λείπουν κεφάλι και πόδια. Ωραία, τα κάνω τώρα για τέλειο. Πάρε. Πρέπει να φτιάξω ένα chest room, ρε φίλε. Εγώ έχω φτιάξει. Πανοπλία δεν έχω, δεν πειράζει. Έχεις Πανοπλία δεν έχω έχω. φαγητό. Ναι, εγώ. Έλα εδώ. Κάτσε να πετάξω αυτό Πάρε γιατί... 64 καρότα. Πάρε 64 καρότα. Ωραία. Άμα μου. Sorry. Έγινε ρε. Δίπλα από το σπίτι μου είναι 3 creeper. Αυτό θέλω να το δω. Τους σκότωσα όλους. Χαμότο και έλεγα να πάμε. Έλα εδώ. Θανάση, έχουμε δουλειά. Εγώ έρχομαι. Οκ. Λοιπόν, να βάλουμε το chest. Θα παίξω PvP με Enderman. Σε ρωτάμε ρε παλικάρι μου, κάτσε μας λέει τι στο μπούσο θα κάνει. Γάμο το... Σκελετή. Στα αρχίδια μου. Ωραία παιδιά, αυτό το παιδί ηλίθιο είναι. Δεν άσκασε το σπίτι σου, θα γελάω Αλήθεια, θα γελάω. Μου έδωσε πέρλ. Μπράβο ρε. 3 creeper, 2 αράχνες, 2 ζόμπια, ένα σκελετός και ένα Enderman. Στα 3 μας. Όπου Θανάση έχουμε πολύ μεγάλη αγορά ρε. Έχει πει ότι έρχεται σε λίγο. Αχα. Αυτός θα τραβάει βίντεο τώρα ή όχι? Ούτε καν που ξέρω. Γιώχο, μ' ακούτε? Αυτός ο κλαμπάνιας είναι. Ω, 3 Enderpearl μου έδωσε τελικά, όχι ένα. Γιατί έχω βάλει Ξέρεις λούτι. ότι εδώ πέρα που φτιάχνουν τις φάρμες είναι το πρώην σπίτι σου, έτσι? Ναι.
Και χαλάσαμε το σπίτι μου για να φτιάξουμε τις φάρμες του. Έτσι φίλε. Ήθελα να φτιάξω κάπου τις φάρμες μου και έχεις πιάσει όλο το χώρο. Έτσι. Μαλάκα ξέρεις πόσα καρότα έχει εδώ πέρα. Πάλι κάθε φορά ρε πως γίνεται, κάθε φορά να σου πω. Την ώρα που θα βγαίνω από αυτό το κολόχωμα, να το σκάβω ρε φίλε, πάντοτε. Sorry που άργησα. Τραβούσε ακόμη βίντεο. Ναι. Θανάση. Έλα. Τραβάς ακόμα βίντεο, τραβούσες βασικά. Ναι, τραβάω. Ωραία. Άκουσα έκρηξη, τι έγινε. Κι εγώ. Θανάση, τι έπαθες πάλι. Δεν έπαθα τίποτα. Ο κρεπέδος πάλι. Όχι! Ρε Τόμπι! Ο Τόμπι! Τι έπαθα το. Πέθανε ο Τόμπι! Και όχι από μένα αυτή τη φορά. Τα πράγματα του Τόμπι, παιδιά. Δείξτε τα λίγο. Φύγετε από εδώ. Θα του φτιάξω τον τάφο. Φέρτε μου καμιά πινακίδα, έχει κανείς σας. Πάω πάρω από αυτόν το σπίτι πινακίδα. Δεν έχω. Φύγε. Πρέπει να κάνουμε τα συλληπιτήριά. Θανάση, πόση ώρα τραβάμε. Θανάση, sorry για το Τόμπι, έτσι. Δεν πειράζει. Δεν φταίμε εγώ. Έχω. Έλα να τι κάνουμε τον τάφο τώρα, μην φοβάσαι, αγόρι μου. Δεν έχω και ένα καλό Μότο! τόσο. Πρέπει να φτιάξω ένα καλό τέτοιο, αλλά δεν έχω τα κατάλληλα υλικά. Τόξο. Δεν δύσκολα τα μαύρα τώρα. Σπαθί. Τσεκούρι θα φτιάξεις. Τσεκούρι έχω. Λοιπόν, εδώ πέρα αυτό εδώ θα το αφήσουμε για να ετοιμάσει το Τόμπι. Δεύτερη φορά. Δεν θέλω να σε ανησυχήσω, Γιάννη, αλλά μια ράχνη είναι πάνω στο σπίτι σου μαζί με έναν creeper. Στα αρχίδια μου. Αιωνία είναι τα πράγματά του. Είναι αυτά εδώ. Βάζω και κάποια άλλα σύν. Θανάση, πες το ένα γεια στο Τόμπι. Όπα, εδώ πέρα τι έγινε, μαλάκα, ποιος το σκάψε όλο αυτό. Θανάση, Έλα. τι συλλαλητήριο έκανες για το Τόμπι. Δεν έχω κάνει. Είσαι τόσο άτυχος δηλαδή. Μια φορά και σε βρέθηκε να δισκάσει κρύπρο κοντά στο σπίτι σου και πέθανε ο Τόμπι. Sorry, δεν τα θυμίζω όμως. Να πάρεις εκδίκηση, Από το ζόμπι, ναι. Θες να πάρεις... Ή το ζόμπι το σκότωσε. Ναι. Είπε, κάτσε, μην επιτηθώ στον Θανάση, κάτσε να επιτηθώ στο άλογο του. Γαμώ το γαϊδούρι είναι και εσύ το λες συνέχεια άλογο. Γαμώ Το ίδιο κάνει. Πόσο παίρνεις η γλώσσα, αλήθεια, πες μου. Στη γλώσσα, πόσο παίρνεις, πες μου. Ξέρω εγώ. Δεν ξέρει πόσο παίρνει ρε παιδιά. Πού θυμάμαι, μωρέ. Πού να θυμάμαι λέει. Στο σπίτι σε δέρνουνε. Πες μου. Εσένα σε δέρουνε. Εμένα όχι. Πώς το καταφέρω αυτό πάλι. Θανάση, θα έρθεις λίγο. Πού είσαι? Εδώ πέρα στις φάρμες, είπες το αντίο στο Τόμπι. Είπα. Θα βρούμε άλλο Τόμπι, Θανάση. Ακούω ζόμπι. Πάρε εκδίκηση. Το ξέρεις ότι κάτω του σπίτι σου έχει μια τρύπα, έτσι. Ναι. Τι μαλάκα, εκεί πέρα λογικά είναι. Τώρα με το πόρταλ κάτι πρέπει να κάνουμε ρε Δεν έχει μαλάκα. καρπούζι εδώ μέσα. Το πήρα εγώ. Ούτε κι εγώ τα πήρα. Ούτε εγώ Εγώ τα πήρα. Εγώ τα πήρα ρε. Αφού δικά μου είναι. Εδώ έχει ένα σκελετό. Ρε το μουνί, μου πετάει βέλη. Έρχομαι. Πήγε. Ωραία, από εδώ. Να βάλω μια πόρτα. Όχι, τι κάθεται κινητό στην ημέρα ρε. Μπορεί να έχει μπαγκάρι. Σκελετός.
Έλα ρε μαλάκα, τόση ώρα Θανάσης ήταν ο σκελετός. Ναι ρε, εσένα μου έβγαζε για σκελετό ρε. Πώς φτιάχνουμε πανοπλία. Πανοπλία. Τώρα κανόεις, έτσι. Θες, έχω στο σπίτι μου. Καλά! Σπίδα ρε εννοώ. Α, σπίδα. Κάτσε να σου φτιάξω μισό. Εγώ είδα σε ένα βίντεο ρε. Κάτσε αυτό και ένα καρότο. Ποιος παίζει Μάριο ρε παιδιά? Αλήθεια αυτό έχει μαλάκα, έχει πάει τόση ώρα. Και είναι φαντάσου. Ακόμη 1,5. Θανάση. Ποιο? Σου λέω είναι μεγάλο. Έλα λίγο σε μένα. Έρχομαι. Πόση ώρα λες να πάρε πατέρι? Ήρθα. Πάρε. Όχι αυτό. Αν Αυτό. κλείσω το PC αυτό θα κατεβαίνει ή όχι? Όχι. Δεν θα κατεβαίνει. Οπότε μοιάζει για θα κάτσει η μάνα μου σε λίγο, θα της πω να μην δεν θα το κλείσω αυτό. Θα κάτσει στον υπολογιστή, Ναι, η μάνα μου θα κάτσει σε λίγο, οπότε εντάξει. Αν κάτσει κιόλας. 11 είναι κατά τι ώρα δεν θα κατέβει? Εγώ σε λίγο θα κλείσω. Σαν τσέφια μας, κι εγώ θα σε λίγο θα κλείσω. Ό,τι θα βρω θα φτιάξω ένα κανονικό σερβερ τουλάχιστον. Τα Χριστούγεννα το κόβω, τα άλλα Χριστούγεννα που θα έρθουν το κόβω να φτιάχνω. Τι. Κανονικό σερβερ. Το κόβω να φτιάχνω κανονικό σερβερ. Σταθερό δηλαδή. IP ανοιχτό για πάντα, αυτό εννοείς. Ναι. Αλλά το κλείνω για να μην μπαίνει ένας Νίκος. Θανάση, πού είσαι? Είσαι δίπλα στο φίλο σου, το Τόμπι. Όχι. Είναι Γιατί λίγο δεν παραδίπλα. Γιατί δεν είσαι στον τάφο του? Γιατί δεν θέλω Είναι να τα- το θυμάμαι. Θα φτιάξω καινούριο. Τάφο ή Τόμπι. Θες ξύλα... Εγώ. Ναι. Ναι, έχω. Πάνε εδώ μέσα στο τσέφ. Έλα εδώ, έλα εδώ. Έχω μέσα στο τσέφ εκεί πέρα. Πίσω, πάρε ένα-δύο όσα θες. Έχω. Και τε... Άλλως έχεις αν έχεις να φτιάξουμε κάτι Τι? από αυτά τα ξύλα. Εγώ δεν... Α, για να φτιάξεις πέρα θέλεις και iron. Ξέρεις, Τι να κάνω? Αν θες να φτιάξεις σπίδα, χρειάζεσαι και iron. Το έφτιαξα. Έχω. Ναι ρε φίλε, ο ναι, την έχεις στο χέρι σου. Όχι. Και εγώ ασπίδα. Will, λες με. Will. Μαλάκης πόσο στα καρότα έχω. Κάτσε να σου πω. 1, 2, 3, 4. Σου πω σε λίγο. What the fuck? Παίζει και να μην το τελειώσουμε όλο σήμερα. Τι ωραία. Αυτά που φτιάχνουμε. Έλα ρε, εγώ ακόμη τη σπάρα μου έσπαγα. Έλα ρε μαλάκα, μόλις αυτά τα πράγματα άσπασα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε Θανάση, τώρα μας, Θα βάλω μέσα κάτι που έχω. Άμε. Λοιπόν, ήρθα να φτιάξουμε το κατάστημά μας. Πού θες? Όπου θες εσύ, δεν έχω θέμα. Κάτσε, Όλα εδώ έχω πέρα. 1, 2, 3, 4, 5. Οπότε θα χρειαστούμε 5. Έχω πολλά αυγά εγώ, έχω καμία 4-5 στάκ. Να σου πω ένα πράγμα. Στα αρχίδια σου.
Εγώ δεν φίλε. Εγώ φίλε σκάβω. Σε όλο το YouTube. Εγώ ρε φίλε σκάβω μέσα σε 5 δευτερόλεπτα και εσύ για να σκάψεις κάτι σου παίρνει πόση ώρα ρε φίλε. Με το κολοσσί κάτω σου. Έχει και efficiency πάνω. Φίλε, και εμένα έχει efficiency 4 και breaking 3. Και εμένα. Εμένα έχει efficiency 4, fortune 3 και unbreaking 3. Ναι καλέ. Άμα θες να τη δεις. Θα. Το φτιάχνω το μαγαζί ακόμα. Έλα μαζί μου να... Κουζίνα, wow. Έλα να σας δείξουμε. Εκεί πέρα είναι η κουζίνα παιδιά. Και από εδώ... Θα να έλα μαζί μου. Από εδώ κάτω. Έχεις και Οι φάρμες. Όχι, θα φτιάξω στο μέλλον. Δεν βλέπω τίποτα. Πώς να έρθω εκεί κάτω. Γιατί δεν βλέπεις τίποτα. Έχω φως. Βάλε ρε. Εκεί. Ελάτε μία πάνω στην κουζίνα πάλι. Και αυτά τα σκοτώνεις. Όχι, μην τα σκοτώσεις. Γιατί από αυτά θα τρώω σε λίγο. Τι θα τρώει? Ελάτε μία πάνω στην κουζίνα. Στην κουζίνα είμαι. Είσαι να μαντέψω Game Mode 3. Όχι. Παιδιά έρχομαι. Είσαι... Έχω πρόβλημα. Έρχομαι. Τώρα με έχει shield touch δεν θα είχαμε αυτό το πρόβλημα. Κοίτα ρε παιδιά τι μου βάλει. Έχω συντάξει. Σπάσαμε το shield touch τουλάχιστον, όχι μισές δουλειές. Έλα εδώ. Να. Shield touch. Ωραία, πάρε shield touch. Γιατί. Λοιπόν, το κατάστημά μου θα το φτιάξω μπελάμ. Πώς, δηλαδή ας πούμε αν ξεκινήσω το κατεβάζω. Έχω, αυτό όχι, θέλω 5. Πάρει πάρα πολλές μέρες ρε φίλε. Πόσο καιρό λες να μου πάρει να το κατεβάσω? Σου λέω είναι μεγάλο. Πόσο ρε φίλε πες δηλαδή ας πούμε? Είναι 60 γίγκα, δεν ξέρω. Εγώ το πάνω του κάνω. Υπάρχει μια μικρή περίπτωση εγώ να κλείσω τώρα. Τι είναι? Μπορεί εγώ να κλείσω τώρα. Τι να κλείσεις? Να κλείσω. Να βγεις? Ναι. Καλά. Ναι, πρέπει να κλείσω. Άντε πήγες και με. Ναι, άντε είσαι και με. Μη μου γκρεμίσει τίποτα. Έχεις και σχολείο αύριο. Εντάξει, καληνύχτα. Άντε μικρούλι. Πες γεια σου YouTube. Για YouTube. Το YouTube σε ρώτησε. Εντάξει, καληνύχτα. Πάλι ρε μαλάκα. Ο σερβερ Έχει χρειάζεται ακούσει. ανανέωση. Το ξέρω, το κάνω. Ρε, είδα ρε το βίντεο πώς το έκανε ο μπάσταρδος τόσο πολύ να ήταν ρε. Και εσύ έχεις αυτό το τέτοιο, το πώς το λένε, το GTA. Ναι, το έχω, ναι. Πόσο καιρό πήρε να κατέβει? Έχεις καταλάβει ότι γράφουμε. Ναι, πώς ρωτάω, φίλε, εγώ το κάνω. Πώς το πήρα? Δεν σχεδόν. Γύρω στα 40 ευρώ το πήρα εγώ. Εμένα πόσο καιρό λέει να κατέβει αυτή η πλακία? Τουλάχιστον αν έχεις καλό ίντερνετ θα κατέβει μέσα σε 3 μέρες. Αν έχεις χάλια ίντερνετ θα κατέβει μέσα σε μία εβδομάδα και πάλι. Είναι το δηλαδή. Σε 3 μέρες είναι το απόλυτο. Δηλαδή εσύ πέρα να το πάρει. Γράφουμε 29 λεπτά. Εντάξει, θα φτάσουμε στο 30 λεπτά και θα το κλείσουμε. Θα βοηθήσεις μία. Μάνα μου, φύγε. Θα το σπάσω ρε παιδιά, δεν γίνεται. Φύγε ρε. Εδώ ποιος άνοιξε αυτό το κόλλο το πίδα ρε. Εγώ δεν τα άνοιξα.
Και αυτή εδώ είναι ανοιχτή η τρύπα. Εγώ καλύτερη ασπίδα. Γιατί YouTube, καλύτερη ασπίδα. Τη δική μου δεν ξέρω αν είναι καλή. Η δική σου είναι ούτε καν βαμμένη είναι. Πριν YouTube είχα την ασπίδα όπως το αγκαλίτσα. Μάλιστα. Αλλά μετά έκανε φτερά. Όχι μικροσκοπή, αι. Μαλάκα. Φάτο. Ξαναπήρω φωτιά ρε φίλε. Ξέχασα. Μαλάκα, δες από πίσω σου. Game of Legends. Το σερβερ πριν ήταν ένα 8 να είναι τόσο. Μετά απλώς πήγαμε και το κάνουμε version ένα 9-2. Για όσους ρωτούνε. Μπορεί να βάλουμε και ένα άτομο στο σερβερ, αρκεί να έχετε υπό προϋπόθεση να έχετε Skype, έτσι. Σωστά. Σωστά. Για και τα πίσω σου. Μωρέ, δεν το είδα. Εγώ σε αφού με ρίχνεις το λέω ρε. Σωστά είναι. Ξέρεις πόσο μόξο έχει ακόμα. Σε περιμένω να σας παράξουν. Να σας πάνε να σας ξεχυλιάσουν. Αυτό το παιδί έκανε μαλακίες στο χωριό του, αλλά Clive του το χάλασα. Φίλε, πόσα level είμαι. Έλα. Είμαι 30 level. Ναι. Ο Γιάννης μπήκε τιμωρία ρε. Γιατί? Επειδή ήθελε να πάρει το λάπτοπ να παίξει, δεν το δίνει ακολουθή του και μπήκε τιμωρία για 2 μέρες. Αύριο δεν έχω και ευτυχώς προπόνηση. Το θυμηθώ. Χαλαρά, αλήθεια τώρα. Λοιπόν, θα σκάψουμε και αυτό εδώ. Εγώ σε προστατεύω. Κάνε δουλειά σου. Πάμε για το λέω εγώ εδώ πέρα στο παιχνίδι. Οπ! Έστω! Άντε πάμε για ύπνο, έλα. Καληνύχτα. Καληνύχτα ρε. Πώς μάγειρε, καληνύχτα. Έπισες για ύπνο? Όχι ακόμη. Εσύ? Όχι. Τρώω. Έπεσες? Όχι, περίμενε γιατί πολεμάω εγώ. Ναι, και σε βλέπω. Creeper! Μάλλον. Πού ρε? Πες μου ότι χάλασε τη φάρμα. Έξω εσύ! Έξω! Τι δίκαιο μέτσα ρε. Ζόμπι. Πάω για το... Ναι, το ξέρεις το έτσι. Ναι, εγώ είμαι τώρα έξω και παλεύω για σένα. Φεύγω. Κοιμήσου έργο πάνω να κοιμηθώ κι εγώ. Σημαία, ήλιο, Αργεντίνο. Κοιμήσηκες. Πάμε, ναι. Ένα λεπτό, σαν ξαναπαίνω. Οκ, κάτσε. Έλα μάνα μου. Με πιάσε σκύλια. Αυτό ακούστηκε. Ναι.
Έχουν φτάσει στα 35 λεπτά, έχω να ενημερώσω. Ναι, καλέ. Μπράβο, man. Μπράβο και έβγε. Μάρκος Εσφελή, κοιτάς καθόλου ή μπου? Έλα. Κοιτάς Μάρκος Εσφελή? Αμέ. Μ' αρέσει. Έχει πολύ γέλιο όμως. Πάρα πολύ. Ναι. Θυμάσαι που σου λέγω ότι υπάρχει μια τρύπα? Τώρα Μόλις τη βρήκα την τρύπα, ξέρεις. Ναι. Εγώ βρήκα τρύπα. Την λύνω. Ο Σκρίπερ που έσκασε ακριβώς. Δίπλα από το σπίτι μου. Πώς γίνεται κάθε φορά αυτό, ρε εσύ? Πώς γίνεται κάθε φορά να σκάνε? Δείξε και αυτό εδώ στο βίντεο. Το γαϊδούρι μου. Εδώ πέρα είναι τα πράγματά του. Κάτσε τα πράγματα. Τα πράγματά του. Το γαϊδουριού. Γιατί έχεις βάλει private στο chest του? Αφού ανοίγεται. Μου αρέσει μου ρε φίλε. Έχεις τα τέτοια ρε, πώς τα λένε. Έλα. Έχεις τα private και κάπου το ανοίγει όποιος θέλει ρε. Αν έχεις ξύλο κάτσε το πάρω. Σημεία ήλιο Αργεντίνο. Όποιος παιδιά έχει Skype, απλά να μας το πει κάτω στα σχόλια. Θα δούμε, μπορεί να βάλουμε ένα ακόμη άτομο. Η προϋπόθεση να μπορεί να έχει version Minecraft 1.9.2, έτσι. Αλλιώτικα δεν μπορείτε. Λοιπόν, σημείο παιδιά ότι φτάσαμε στο τέλος του βίντεο. Η ώρα είναι 11 η ώρα και πρέπει να κλείσουμε. Οπότε και από εμάς παιδιά καληνύχτα, γιατί και σε λίγο... Καληνύχτα από εμάς. Εδώ... Το βίντεο να πω ότι δεν ξέρουμε πότε ακριβώς θα ανέβει. Ανάλογα, αλλά θα το δείτε σύντομα στο κανάλι μας. κανάλι μας. Είναι καινούριο και θέλουμε να το κοινοποιήσετε Facebook, Twitter, παντού, ώστε να γίνουμε και έτσι κι εμείς διάσημοι. Δεν θέλω να το πω έτσι, απλώς να πούμε και εμείς κάποια μέρα ίσως στο Zeroland. Λοιπόν, από εμάς καληνύχτα, θα τα πούμε την επόμενη, σε 3 μέρες, το επόμενο επεισόδιο, τα λέμε. Ανάλογα, όλα σαν έχουμε χρόνο. Λοιπόν, αν έχουμε χρόνο, λοιπόν, αντίο και καληνύχτα σας. Καληνύχτα.